Καλησπέρα από το joinfuture.gr. Σήμερα θα αναβαθμίσουμε το Mac Mini του 2012. Όπως βλέπουμε, υπάρχουν δύο τελίτσες. Τώρα είναι κλειδωμένη η συσκευή και εδώ πέρα έχει ξεκλειδώσει. Θα χρησιμοποιήσουμε τις μνήμες της Corsair που είναι certified για Mac. Και το γυρίζουμε ανάποδα και βγαίνει το κάλυμα. Όπως βλέπετε, εδώ είναι οι μνήμες. Ο τρόπος τοποθέτησης και αφαίρεσης είναι ίδιος ακριβώς με τα λάπτοπ. Έχει εδώ πέρα δύο υποδοχές. Τις τραβάμε. Το ίδιο έχει και από κάτω. Πετάγονται. Τις τραβάμε. Βάζουμε τις καινούργιες. Η εκκοπή έτσι κι αλλιώς φαίνεται. Πώς θα μπουν. Να κουμπώσουν καλά μέσα. Να ακουστεί το κλακ. Το ίδιο πάλι η εκκοπή. Υπογωνία να μπουν μέσα. Και αυτή ήταν η αλλαγή. Ξανατοποθετούμε το πλαστικό κάλυμα. Με τα δύο δάχτυλα. Ξανακουμπώνουμε. Και αυτή ήταν η αναβάθμιση του Mac Mini. Ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Γεια σας.